πίνεις σαμπάνια και μετά κάνεις και μια καλή δουλειά και κάνεις δάνει. Πηγαίνεις μετά εκεί κοντά πηγαίνεις, τα γουδάκι. Ας τα πιάτα. ο ζαχαροπλάστης πολύ πονηρός ήτανε. Ναι, γιατί. 2 τεσσάρια διαφορετικά σου εδώ και για να μπερδεύω. Όχι, εγώ τα είχα. Αυτός μου δίνει μόνο ένα κεράκι, με συγχωρείτε παιδιά. Για ξαναβάλ' το. Εντάξει, το σωστό αυτό Το μενού πατάς. Περίμενε λίγο. Κάνε όλοι εδώ γύρω τη μαμά. Περιμένετε, πριν ακόμα. Ξεχάσαμε κάτι. Τι ξεχάσαμε. Ξεχάσαμε το σημαντικό μπλε κεράκι να βάλουμε. Πού. Καλά, τι μου κάνεις με άλλο ένα, τι να κάνω. Και άλλο κεράκι, τι 440 θα βγει. Όχι, 144. 441. Ναι. Μην το βάλεις τώρα. Αφήστε τα πιάτα, Γιώργο. Με σπίρτο το ανάψατε. Ναι, Ήμουν παραδοσιακή με σπίρτα. ναι και βέβαια. Τελείωσε η Μανταλένα, δεν μπορεί. Τι να κάνουμε τώρα. Γρήγορα, σβήνω τα χέρια. Δεν σβήνουν χαρά. Έπρεπε να την περιπτώσει, δεν την έβαλε. Να τσιπείς χρόνια πολλά, εδώ, έτσι. Έχουμε τηλέφωνα. Το έβγαλα αυτό, φωτογραφία το έχεις αυτό. Α, το iPad, γιατί δεν τραβάς με το iPad. Δεν έχει κάμερα με αυτό. Δεν πειράζει. Είσαι Τραβάει. βαρύσε μετά πατάς πίσω. Κάνεις φωτογραφίες και μετά πατάς απάνω. Πάνω εδώ. Όχι. Αυτή είναι πιο ωραία φωτισμός. Να τα αφήσω να μαζί βέβαια. όπως παλιά. Έλα, τραβάει και εδώ Πάμε. Ισάει, ο φίλος και θα στο περάσει στο Να ίντερνετ. ζήσει η μανταλίνα και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνει, να βάλει μυαλά. Τώρα. στη νόση στο φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Χρόνια πολλά. Έλα, αυτό είναι για σένα, Μανταλίνα. Χρόνια πολλά. Μανταλίνα, αυτό είναι για σένα. Πιτσιρίκια, τα πιτσιρίκια. Έλα, πάτε σαμπάνια τώρα να την πεις. Χρόνια πολλά. Να είμαστε σαμπάνια. Έχουμε λόγο, έχει βάλει ιδέλο εκεί πέρα. Έχω κερί στο χέρι. Τώρα. Φέρτε τη μαχαίρα. Είστε το μυριστή πάνε. Φέρτε τη μαχαίρα να κάνω δολοφονία. Φέρτε. Όχι, Αλέξανδρε και παιδάκια μας έχετε Κρατάμε τα μαχαίρια. Στέλα, Στέλλα, φύγε, κρατάω μαχαίρι. για το μπουκάλι ο Κώστας. μαχαίρα. Τι μαχαίρα. Γιατί τρέμεις, Μανταλίνα. Όχι, υπολογίζω ήδη. Α, να μην τρέμεις για να βρεις το κέντρο. Τουλάχιστον μήπως να είναι γραμμένο στα ελληνικά Να στο τα χρόνο. χιλιαστήσεις. Άλλο ένα. Μπορεί να Αλεξανδρούλη εδώ για το Κώστα να κάνει και φτεδάκια. Τι ωραία κάμερα είναι αυτή, τι ωραία φωτογραφία. Τι είναι αυτό. Τηλέφωνο. Έχετε όλοι σας. Σιγά, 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 σιγά. Πόσο πονάει το χέρι. Γεράματα. Υπομονή, παιδάκια. Υπομονή, Αλέξανδρε, υπομονή. Πώς με τον Πώς είναι το τραγούδι. Ποιος είναι υπομονή. Έχει τα όρια της. Ποιο το τελεί. Εγώ θέλω αυτό. Αυτό είναι το πιο μικρό, α. Να, δεν θέλω το πολύ. Εγώ θέλω αυτό. Το καλάκι. Εγώ θέλω αυτό. Τα μωράκια πρώτα λοιπόν. Κάτσε Ναι, με είμαστε μωράκια. Κάτσε να συγκρίσουμε. Αυτό είναι το αστείο. Όχι, Αλεξανδρέ, κάνε μου τη χάρη η τούρτα μου. Είναι ποιο το θέλεις. Πάρτε το πλαστικό. Το τρώγεται. Είναι ζαχαρωτό. Το πλαστικό λοιπόν. Είναι και εγώ ένα τέτοιο. Να μου μεταφράσει αυτό που ακούς όλα. Ναι, τα καταλαβαίνω. Αν θέλετε. Ευτύχη. Εδώ είμαι. Πέρασε. Έλε και εσύ με το τετλίνι. Αυτό θέλω. Αυτό το θέλεις. Αυτό είναι. Ο μικρός δεν είναι εκεί.
Ποιος δεν έχει Ποιο το τέλει, για σαμπάνια? πες μου. Ποιο είναι? Αυτό το τέλει. Το μη το τέλει. Η γονιούλα. Να τον αγαπάει η πετερά του. Έχει Μαδαλένα. Θα μας ρωτήσεις και μας Μανταλένα. Ναι και βέβαια. Όλοι έχετε. Τα πιτσίρικα έχουν όλοι. Άντε γεια μας. Χρόνια πολλά. Άντε χαιρόμαστε. Πολλά να είμαστε καλά. Χρόνια πολλά. Μανταλένα θέλει. Γεια Χρόνια μας. πολλά. Μανταλένα. Χρόνια πολλά. Και στα να είχαμε Χαίρετε. Λέει αυτό δεν χαιρόμαστε. Σε ρωτήσαμε. Το τύπο μάλλον η Να σε αμαγγελική. χαιρόμαστε όλοι. Η αμαγγελική με ήθελε. Κοντά μου. Ερώτησες. Στην υγειά σας. Έγραψε τον απόϊχο.